Δεν είμαστε εδώ απλώς για να μιλήσουμε για προϊόντα ή για μια επιχειρηματική ευκαιρία. Είμαστε εδώ γιατί όλοι μοιραζόμαστε μια κοινή επιθυμία. Να ορίζουμε εμείς την ποιότητα της ζωής μας. Η Ιμπέρια γεννήθηκε από μια απλή αλλά πανίσχυρη ιδέα ότι η πολυτέλεια και η επιτυχία δεν πρέπει να είναι προνόμιο των λίγων, αλλά μια καθημερινή πραγματικότητα για όποιον τολμά και την επιδιώκει. Σωστά. Εδώ η ομάδα μας είναι η Χριστίνα Μάλιαρη, συνεργάτηδα, και ο σπόνσορας μας Θανάσης Γιαλαμάς. Θα μιλήσουμε για την Ιμπέρια. Εγώ είμαι η Βικτόρια Χάιδου και ξεκινάμε. Να μιλήσουμε λίγο για την Ιμπέρια, η οποία είναι μια άκρως ποιοτική εταιρεία, η οποία επιλέγει προσεκτικά τους προμηθευτές, όλες τις πρώτες ύλες, δοκιμάζονται και ελέγχονται σύμφωνα με τα αυστηρότερα πρωτόκολλα, ευρωπαϊκά πρωτόκολλα πάντα, γιατί είναι μια ευρωπαϊκή εταιρεία, και έτσι έχουμε κατακτήσει 14 πιστοποιήσεις. Τα προϊόντα της Ιμπέρια υπόκειται συνεχώς σε ελέγχους από ειδικούς. Έχουμε θέσει αυστηρές προδιαγραφές για την εξασφάλιση των πιστοποιήσεων των προϊόντων μας, που σημαίνει απόλυτη ασφάλεια για τους καταναλωτές. Πάμε σιγά σιγά να δούμε αυτές τις πιστοποιήσεις. Πολύ ωραία, Θανάση. Σεβασμός στα ζώα. Στην Ιμπέρια η ομορφιά συμβαδίζει με την ηθική. Κανένα προϊόν μας ή συστατικό του δεν έχει δοκιμαστεί σε ζώα, προάγοντας τον πλήρη σεβασμό στο περιβάλλον και τη φύση. Φροντίδα χωρίς περιορισμούς, χωρίς γλουτένη. Η Ιμπέρια σχεδιάζει προϊόντα που είναι ασφαλή για όλους. Η απουσία γλουτένης διασφαλίζει ότι ακόμα και άτομα με ευαισθησίες μπορούν να απολαμβάνουν την περιποίησή τους χωρίς κανένα άγχος. Αγνότητα και ασφάλεια. Μη γενετικά τροποποιημένα. Η Ιμπέρια πιστεύει στη δύναμη της αγνής φύσης. Χρησιμοποιεί αποκλειστικά φυσικούς οργανισμούς χωρίς εργαστηριακές παρεμβάσεις, διατηρώντας την αυθεντικότητα των συστατικών. Φιλικό προς vegan. 100% vegan. Τα προϊόντα της Ιμπέρια δεν περιέχουν κανένα ζωικό παράγωγο. Είναι η ιδανική επιλογή για όσους ακολουθούν ένα φυτικό τρόπο ζωής και αναζητούν την κορυφαία ποιότητα στην καθημερινή τους φροντίδα. Εγγυημένη προστασία, δερματολογικά ελεγμένο. Η υγεία του δέρματός μας είναι η προτεραιότητα της Ιμπέρια. Κάθε προϊόν περνά από αυστηρούς ελέγχους ώστε να είναι φιλικό, ασφαλές και αποτελεσματικό ακόμη και για τις πιο ευαίσθητες επιδερμίδες. Η δύναμη της φύσης, 100% φυσικό προϊόν. Η Ιμπέρια φέρνει τη φύση στα σπίτια μας, με συστατικά που προέρχονται απευθείας από το φυσικό περιβάλλον. Χριστίνα μου. Και συνεχίζω εγώ, αφόσον θα σας πούμε πρώτα να μας κάνετε like, γιατί αυτό μας βοηθάει να ανέβουμε. Και επίσης θα ήθελα να πω και σε αυτό το σημείο ότι ό,τι ερωτήσεις έχετε για όλα αυτά που σας αναλύουμε, μπορείτε να το σημειώσετε στα σχόλιά σας και θα σας απαντήσουμε στο τέλος της περιγραφής.
Και συνεχίζουμε με τις πιστοποιήσεις μας, η οποία πιστοποίηση αυτή μας λέει ότι τα προϊόντα μας δεν έχουν αιθέρες. Οι αιθέρες είναι χημικές ουσίες που χρησιμοποιούνται για να δημιουργήσουν περισσότερο αφρό στα προϊόντα. Λοιπόν, όπως είναι σαμπουάν, απορρυπαντικά και τα λοιπά του ίδιου τύπου. Αυτή λοιπόν η πιστοποίηση μας εξασφαλίζει ότι μη περιέχοντας αυτές τις χημικές ουσίες δεν προκαλούν ερεθισμούς, είναι ιδανικά για ευαίσθητο δέρμα, για βαμμένα μαλλιά και για καθημερινή χρήση. Αυτή επίσης η πιστοποίηση μας δείχνει ότι είναι υποαλλεργικά. Το προϊόν έχει σχεδιαστεί για να ελαχιστοποιήσει την πιθανότητα αλλεργικής αντίδρασης. Χρησιμοποιείται σε καλλιτικά προϊόντα, σε προϊόντα περιποίησης δέρματος, σε καθαριστικά και δείχνει με αυτή την πιστοποίηση ότι είναι απαλά και μπορούν να χρησιμοποιηθούν για ευαίσθητες επιδερμίδες και καθημερινή χρήση. Η πιστοποίηση του HASP. Η πιστοποίηση του HASP είναι μια πιστοποίηση που είναι διεθνώς αναγνωρισμένη. Έχει να κάνει με το σύστημα διαχείρισης και διασφάλισης της ασφάλειας των τροφίμων. Χρησιμοποιείται σε όλα τα στάδια παραγωγής των τροφίμων, σε όλη την αλυσίδα, η οποία είναι από την παραγωγή ως τη συσκευασία και τη διανομή. Το νικέλιο. Το νικέλιο είναι ένα μέταλλο το οποίο είναι γνωστό αλλεργιογόνο και πολύ επικίνδυνο. Αυτό το χρησιμοποιούν διάφορες εταιρείες για να σταθεροποιήσουν την ένταση του αρώματος και τη διάρκειά του. Στα δικά μας αρώματα έχουμε εξασφαλίσει την ελαχιστοποίηση της χρήσης του νικελίου, γιατί έχουμε κατορθώσει έχοντας 30% εθέριο έλαια στα αρώματά μας, με αυτόν τον τρόπο να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε τη διάρκεια και την ένταση του αρώματος. Πράγμα το οποίο το συναντά σε ελάχιστες εταιρείες σήμερα στην αγορά, τόση ποσότητα εθέριου ελαίου. Πάμε στο επόμενο, η επόμενη πιστοποίηση, η οποία είναι χωρίς parabens. Τα parabens είναι συνθετικά συντηρητικά που χρησιμοποιούνται ευρέως πάνω από το 85% για την αποτροπή βακτηρίων και μούχλας, παρατείνοντας τη διάρκεια ζωής προϊόντων όπως κρέμες, σαμπουάν, μακιγιάζ κτλ. Αν και είναι εγκεκριμένα σε πολύ χαμηλές συγκεντρώσεις όμως από την Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχουν ανησυχίες για διαταραχή του ενδοκρινικού συστήματος, δηλαδή μίμηση των ιστρογόνων, και γι' αυτό πολλοί επιλέγουν προϊόντα parabens free. Οι πιθανοί κίνδυνοι από μελέτες έχουν δείξει ότι ορισμένα parabens μπορεί να μιμούνται τη δράση των ιστρογόνων, προκαλώντας ενδοκρινικές διαταραχές, ενώ έχουν συσχετιστεί με αλλεργίες δερματικές και δερματικές αντιδράσεις. Το επόμενο. Το επόμενο είναι το IFRA. Η πιστοποίηση IFRA είναι η Διεθνής Ένωση Αρωμάτων. IFRA είναι ο παγκόσμιος αντιπροσωπευτικός φορέας της βιομηχανίας αρωμάτων που ιδρύθηκε το 1973 για να διασφαλίσει την ασφαλή, βιώσιμη και υπεύθυνη χρήση των αρωμάτων. Θέτει επιστημονικά τεκμηριωμένα πρότυπα, standards, που περιορίζουν ή απαγορεύουν ορισμένα συστατικά για την προστασία της υγείας του καταναλωτή. Το επόμενο είναι το ENCI. Αυτή η πιστοποίηση, δύσκολη πιστοποίηση, μας παραπέμπει σε μια βάση δεδομένων, την Cosmile Europe. Είναι μια ευρωπαϊκή βάση δεδομένων συστατικών των καλλιτικών που βοηθά τους ανθρώπους να βρίσκουν εύκολα
και αξιόπιστες, επαληθευμένες και επιστημονικά υποστηριζόμενες πληροφορίες για σχεδόν 30.000 συστατικά και περιλαμβάνει πληροφορίες για τις ιδιότητες των συστατικών κτλ. Εκεί πέρα θα καταλάβεις αν είναι ένα προϊόν φυτικής κατασκευής ή φυσικής προέλευσης σε κάποιους τύπους προϊόντων. Η Διεθνής Ονοματολογία των Συστατικών των Καλλιτικών, ENCI, International Nomenclature Cosmetic Ingredient, είναι οι επίσημες ονομασίες των συστατικών που είναι τυποποιημένες σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και στις περισσότερες χώρες του κόσμου. Η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία απαιτεί τα καλλιτικά και τα προϊόντα προσωπικής περιποίησης να έχουν έναν κατάλογο συστατικών που ονομάζεται επίσης κατάλογος ENCI στην ετικέτα τους ή στη συσκευασία του προϊόντος. Το επόμενο είναι η σήμανση CE, είναι το υποχρεωτικό εισαγωγικά διαβατήριο για την νόμιμη κυκλοφορία πολλών προϊόντων στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τον Ευρωπαϊκό Οικονομικό Χώρο. Κατά συνέπεια, πιστοποιεί ότι το προϊόν πληρεί τις βασικές απαιτήσεις υγείας, ασφάλειας και προστασίας του περιβάλλοντος. Δεν αποτελεί σήμα ποιότητας, αλλά σήμα συμμόρφωσης με την νομοθεσία. Τέλεια. Πάνω από 3.000 προϊόντα σε 13 διαφορετικές κατηγορίες. Ένα από αυτά είναι η σειρά Fourier, με 30% αρωματικά έλαια, εμπνευσμένα από επώνυμες εταιρείες, συν δικά της αποκλειστικά αρώματα. Σε 15, 50 και 120 ml δεν εμπεριέχουν νίκελ και παραμπεντ. Τα μπουκαλάκια έχουν σκούρο χρώμα για να μην διαπερνάει το ηλιακό φως ή για να μην αλλοιώνεται το άρωμα. Στη συνέχεια έχουμε την κατηγορία Trucy Make-up 100% φυσικά. Άφοβα μπορούμε να φοράμε από το πρωί ως το βράδυ με άψογα αποτελέσματα και για επαγγελματικό μακιγιάζ. Κατηγορία Κρελίζ. Ό,τι χρειαζόμαστε για την προσωπική μας περιποίηση από την κορυφή ως τα νύχια. Γυναίκες, άντρες και παιδιά, γιατί είναι 100% φυσικά. Ολοκληρωμένες σειρές με γυαλουρονικό, με χρυσό 24 καρατίων, με σαλιγκάρι, με αλόι, με χαβιάρι, πεπτίδιο οχιάς, δηλητήριο μέλισσας, Q10 και πλήρης θεραπεία αντιγυραντικά 35+, 45+, 50+. Καλύπτει όλες τις ανάγκες, μαλλιά, πρόσωπο και σώμα. Ένα λεπτάκι μου φύγε. Τώρα το βάλω πάλι. Πάμε, Χριστίνα μου. Τα απορρυπαντικά της Ιμπέρια είναι η σειρά Key Home. Έχει μία γκάμα από 25 και προϊόντα, τα οποία μπορούν να κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη, καθαρίζοντας το σπίτι ή τον επαγγελματικό μας χώρο. Είναι συμπυκνωμένα, δίνοντας οικονομία, είναι εγκεκριμένα από το HASP. Επίσης είναι εγκεκριμένα με την πιστοποίηση το ότι είναι υποαλλεργικά. Διατροφικά. Τα συμπληρώματα διατροφής της Ιμπέρια είναι η σειρά Lubravit. Με πρώτη στην κατηγορία τη σειρά της Αλόης, την οποία δεν χρειάζεται να πούμε πολλά πράγματα, είναι γνωστή σε όλους μας για τις ευεργετικές ιδιότητες τις οποίες έχει. Επίσης, η σειρά περιλαμβάνει συμπληρώματα διατροφής που βοηθούν να ενισχύσουμε τον οργανισμό μας
Όπως επίσης και συμπληρώματα διατροφής που μπορούν να μας δώσουν ένα extra boost στην περίπτωση που κάνουμε μια εξεζητημένη διατροφή. Κρασιά, καφέδες και γλυκίσματα. Τα κρασιά της Ιμπέρια είναι αρωματικά και γευστικά και μπορούν να συνοδεύσουν κάθε σας στιγμή. Είναι φτιαγμένα από αμπελώνες της ίδιας της εταιρείας και δοκιμάζοντάς τα θα δείτε από μόνοι σας τη διαφορά στη γεύση και στην ποιότητά τους. Επίσης, ο καφές. Η Ιταλία είναι γνωστό σε όλους μας ότι είναι η μάνα του εσπρέσο. Και φυσικά όταν κατασκευάζεις ένα προϊόν και το κατασκευάζεις με μεράκι και με προσοχή και με επιστοποιήσεις όπως είπαμε, το αποτέλεσμα δεν μπορεί να είναι άλλο από το να είναι γευστικό και αρωματικό. Μας έχουν μείνει τα γλυκίσματα, σωστά? Σωστά. Ναι. Ιταλικά γλυκίσματα, τα οποία δίνονται από την εταιρεία αναλόγως την εποχή. Χριστούγεννα, Πάσχα. Τέλεια. Μην ξεχνάμε, ευχαριστούμε Χριστίνα, πολύ όμορφα. Μην ξεχνάμε, τώρα θα συνεχίσουμε tap για να ανεβαίνει το βίντεό μας και ό,τι ερωτήσεις έχετε, στο τέλος θα τα λύσουμε όλα. Ευχαριστώ. Πάμε, Θανάση. Να πούμε τι είναι λίγο το network marketing ή το δικτυακό marketing, όπως το λέμε εμείς εδώ στην Ελλάδα. Είναι ένα επιχειρηματικό μοντέλο το οποίο επιτρέπει οι άνθρωποι να αναπτύξουν ένα δίκτυο με το να προσφέρουν την ευκαιρία να εξοικονομήσουν χρήματα σε καταναλωτικά ποιοτικά προϊόντα και να κερδίζουν χρήματα με το να μοιράζουν τα ωφέλη των προϊόντων και τα πλεονεκτήματα του δικτύου. Το network marketing είναι ένα σύστημα με διανομή προϊόντων βασισμένο στον πιο σημαντικό τρόπο διαφήμισης. Και ποιο είναι αυτό? Το στόμα με στόμα. Πώς γίνεται τώρα το κλασικό εμπόριο, η διανομή εμπορευμάτων? Έχουμε, όπως βλέπουμε και στην εικόνα, έχουμε το εργοστάσιο, την πηγή που παράγει ένα προϊόν, το οποιοδήποτε προϊόν. Μέχρι που να φτάσει όμως τον πελάτη, σε εμάς τον καταναλωτή, μεσολογούν διάφορα στάδια. Είναι ο αντιπρόσωπος, είναι η μεταφορά, είναι η διανομή, είναι η διαφήμιση και κοστίζει και πάρα πολύ, είναι το κατάστημα και τελικά είναι ο πελάτης. Όλα αυτά χρεώνουν το ίδιο το προϊόν, ανεβάζουν την τιμή του προϊόντος. Μη σου πω ότι 50 φορές πάνω ανεβαίνει το προϊόν από το κόστος παραγωγής. Εμείς στην Ιμπέρια αυτό το πράγμα το έχουμε καταργήσει. Γιατί το έχουμε καταργήσει? Γιατί υπάρχει ο τόπος παραγωγής, το εργοστάσιο, η εταιρεία, υπάρχει ο συνεργάτης, εμείς οι συνεργάτες, και υπάρχει και ο πελάτης. Έτσι το προϊόν φτάνει σε απόλυτα φθηνότερη τιμή από ό,τι κανονικά θα το βρίσκαμε στο κλασικό εμπόριο. Τώρα, ένας συνεργάτης στην Ιμπέρια δουλεύει με 50% προμήθεια στη λιανική τιμή. Όπερα αυτό σημαίνει ότι ο συνεργάτης κερδίζει ακόμη και από το ΦΠΑ. Το οποίο ΦΠΑ είναι το 22% της Ιταλίας. Για να εξοικονομήσουμε χρήματα μπορούμε να αγοράσουμε προϊόντα από την Ιμπέρια απευθείας από το online site και να υποφεληθούμε από τις εκπτώσεις που έχει εκεί. Δεν αλλάζουμε τις συνήθειές μας, απλά αλλάζουμε κατάστημα. Αν θες τώρα να γίνεις μεταπολιτής, συνεργάτης, όπως θέλετε πέστε το αυτό, πρώτον πρέπει να δοκιμάσεις τα προϊόντα. Είναι βέβαιο ότι αυτά τα προϊόντα θα τα ερωτευτείτε.
Έτσι κερδίζεις χρήματα από τις πωλήσεις, χρησιμοποιώντας όλα τα εργαλεία που μας δίνει η εταιρεία και που επιτρέπουν ακόμη και την παράδοση στο σπίτι του πελάτη σε όλη την Ευρώπη. Ταυτόχρονα μπορείς να χτίσεις κάνοντας δίκτυα ανθρώπων. Αυτό σημαίνει δικτυακό μάρκετινγκ. Δίκτυα ανθρώπων. Να προσκαλέσετε και άλλους ανθρώπους να εξοικονομήσουν και να κερδίσουν. Προσκαλούμε άλλους ανθρώπους που έχουν τους ίδιους στόχους με εσάς και χτίζουμε το δίκτυό μας ώστε να υποφεληθούμε από τις αποζημιώσεις και τα μπόνους της εταιρείας. Τώρα, εδώ έχουμε ένα παράδειγμα πώς μπορούμε να κερδίσουμε. Ένα πολύ απλό παράδειγμα. Κάποιος συνεργάτης έχει ψωνίσει κάποια προϊόντα. Όλα τα προϊόντα έχουν πόντους. Ο ένας πόντος ισούται με 1 ευρώ συν 22% το ΦΠΑ της Ιταλίας είναι 1,22. Στην προκειμένη περίπτωση εδώ βλέπουμε ότι ο συνεργάτης αυτός έκανε 55,05 πόντους. Αυτό σημαίνει ότι είναι στο επίπεδο Β του 5% και από εκεί κερδίζει πέρα από το 50% που κερδίζει από την πώληση, κερδίζει και συν 5% ακόμη. Πόσο μάλλον όταν αυτό το δούμε σε μεγαλύτερες βαθμίδες του 8%, του 11% και τα λοιπά. Φτάνουμε μέχρι και πολύ ψηλά. Εκεί μπορεί να συσσωρευτούν πολλά χρήματα τόσο από την πώληση του 50% όσο και ως μπόνους δικτύου. Παράλληλα θα πρέπει να σημειώσουμε ότι η εταιρεία βάζει promotion ανάλογα με την παραγγελία σου, πόσο είναι η παραγγελία σου, βάζει και κάποια προϊόντα, σου τα δίνει δώρο, είναι δωρεάν, τα οποία είναι κανονικά προϊόντα και μπορείς να τα πουλήσεις. Επιπλέον, μπορείς να επωφεληθείς από τις συχνές, πάρα πολύ συχνές εκπτώσεις που αυτή τη στιγμή φτάνουν και το 85% σε πολλά προϊόντα, έτσι ώστε να μεγιστοποιήσεις τα κέρδη σου. Πολύ ωραία. Μην ξεχνάμε tap-tap και ερωτήσεις, ό,τι χρειάζεστε στο τέλος της παρουσίασης. Ευχαριστώ. Χριστίνα. Να πούμε τώρα, μετά τα tap-tap που μας κάνετε, να πούμε τώρα τους τρόπους που έχει η Iberia για να κάνεις εγγραφή και να ξεκινήσεις να γίνεις συνεργάτης. Καταρχήν να πούμε ότι έχει 7 τρόπους, όχι έναν. Και ξεκινάμε από τα Fidelity Gold Plus, το οποίο είναι ένα πακέτο το οποίο περιλαμβάνει 100 δείγματα αρωμάτων, τα οποία έρχονται σε μια βαλίτσα. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε 50% έκπτωση από το site το οποίο μας δίνεται, να έχουμε συμπληρώσει 64 πόντους και φυσικά μέσα να έχει γραφική ύλη, καταλόγους κτλ. Πάμε στη δεύτερη περίπτωση, το Fidelity Gold Plus, το Fidelity Gold, συγγνώμη. Σε αυτό το πακέτο μας δίνονται 60 δείγματα αρωμάτων, έρχεται σε δερμάτινο ρολό, μας δίνει 64 πόντους, μας δίνει και αυτό δωρεάν e-shop για 1 χρόνο, γραφική ύλη, φυσικά καταλόγους και τα λοιπά. Λοιπόν, αυτό κοστίζει 79 ευρώ. Πάμε στην τρίτη περίπτωση, το Fidelity Titanium. Αυτό μας δίνει 60 δείγματα, είναι σε μικρές θήκες, των 20. Μας δίνει 60 δείγματα, επίσης μας δίνει δώρο 2 αρώματα των 50 ml. Μας δίνει 50 πόντους,
εννοείται μας δίνει δωρεάν e-shop για ένα χρόνο, γραφική ύλη κτλ. Και στοιχίζει μόνο 59€. Πάμε στην τέταρτη περίπτωση, το Fidelity Cooper. Αυτό είναι πιο οικονομικό, έχει 20 δείγματα, μας δίνει 27 πόντους, έχει και αυτό επίσης δωρεάν e-shop, γραφική ύλη για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε. Πάμε στην πέμπτη περίπτωση. Η εταιρεία δίνει και τη δυνατότητα, κάνοντας την εγγραφή σας απλά και κάνοντας 50 πόντους σε προϊόντα, ό,τι προϊόντα εσείς θέλετε, μέσα στις πρώτες 10 μέρες που θα κάνετε την εγγραφή σας, να έχετε και σε αυτή την περίπτωση πάλι δωρεάν e-shop για 50% έκπτωση κτλ. Και πάμε τώρα στα τελευταία 2 πακέτα που έχει βάλει, τα οποία είναι εξειδικευμένα, γιατί αυτά περιέχουν μέσα επιλεγμένα προϊόντα της σειράς Τρούση και της σειράς επίσης το δεύτερο Κρελής, που και αυτά επίσης μας δίνουν δωρεάν e-shop, γραφική ύλη και έτσι μπορούμε να ξεκινήσουμε την επιχείρησή μας. Τέλεια, σε ευχαριστούμε Χριστίνα. Όσοι έχετε απορίες, γράφτε μας κάτω στα μηνύματα, στα σχόλια. Tap, μην ξεχνάμε. Και θα βγάλω το εικονίδιο να μιλήσουμε και λίγο, να φανώ κι εγώ λιγάκι. Τα συμπεράσματα να μιλήσουμε. Λοιπόν, 50% καθαρό κέρδος. Αγοράζω τα προϊόντα της Ιμπέρια με έκπτωση 50% από την αρχική τιμή της Λιανικής. Για έξτρα εισόδημα, όποιος θέλει έξτρα εισόδημα, είναι 50 έως 100% καθαρό κέρδος επί των πωλήσεων. Το πώς, όποιος θέλει περισσότερες πληροφορίες, θα το πούμε σε προσωπική επαφή για να μην σας κουράζουμε με διάφορα νούμερα. Μπόνους εμπιστοσύνης. Η εταιρεία μας ανταμείβει, όπως μας έδειξε και ο Θανάσης στο πινακάκι, ενδεικτικά. Πάλι και εδώ θα πω, όποιος ενδιαφέρεται μπορούμε να του κάνουμε ανάλυση κερδών σε άμεση επαφή. Μπόνους δικτύου. Άλλο ένα έξτρα κέρδος, το οποίο έρχεται από τους συνεργάτες μας, η οποία μας πληρώνει η εταιρεία για τα αποτελέσματα της ομαδικότητάς μας. Και εδώ πάλι τα επίπεδα κερδών και την ανάλυση τους θα τα πούμε σε προσωπική επαφή όποιος χρειάζεται. Μηδενισμός μεταφορικών εξόδων. Όπως προείπαμε, τα προϊόντα μας έχουν πόντους. Στους 30 πόντους και πάνω μας δίνει τη δυνατότητα η εταιρεία να μηδενίσουμε το κόστος των courier με ένα ίσης αξίας προϊόν. Οπότε, με λίγα λόγια, οποιοσδήποτε μπορεί να δημιουργήσει τη δική του επιχείρηση. Είτε είναι άνεργος, είτε έχει και δική του δουλειά. Ελάχιστη αρχική επένδυση, όπως ακούσατε και από τη Χριστίνα μας. Διαχειρίζεστε μόνοι σας όπως θέλετε το χρόνο σας. Έναρξη για τα δικά σας, το κόστος μηδενικό που είπαμε για το courier, το με έξτρα προϊόν, το μηδενικό κόστος διαχείρισης και αποθήκης, δεν υπάρχει όριο κερδών, δεν υπάρχει ρίσκο και δεν υπάρχει δεν μπορώ, υπάρχει δεν θέλω. Χριστίνα. Εδώ φτάνουμε στο τέλος της παρουσίασής μας.
Εδώ να απολογηθώ λίγο, δεν ήταν η καλύτερη μας μέρα, ήταν με πολλές αντικσοότητες σήμερα και όπου έχουμε κάνει λάθη, έχουμε κολλήσει να μας συγχωρέσετε γιατί δεν είμαστε και επαγγελματίες στα media. Λοιπόν, να πω και πάλι ότι όποιος θέλει μας γράφει σε μήνυμα να του δώσουμε περισσότερες διευκρινήσεις. Μας καλεί, μας στέλνει μήνυμα προσωπικό στα προσωπικά μας, στις προσωπικές μας σελίδες τέλος πάντων. Είμαστε εδώ για σας. Και ευχαριστούμε που είσαστε και εσείς εδώ για μας. Έτσι και αλλιώς γι' αυτό έχουμε αρχίσει και γινόμαστε σιγά σιγά αγαπητοί, γιατί φαίνεται ότι δεν είμαστε επαγγελματίες, ό,τι κάνουμε είναι αυθόρμητο, αυθεντικό και έτσι έχουμε αρχίσει και έχουμε σιγά σιγά το δικό μας fan club. Στην Ιμπέρια δεν προσφέρουμε απλώς προϊόντα, προσφέρουμε ένα τρόπο ζωής, βασισμένο στην ποιότητα, στην ηθική και τον απόλυτο σεβασμό στον άνθρωπο και τη φύση. Θανάση. Μια διευκρίνηση. Δεν είμαστε επαγγελματίες στο TikTok. Στη δουλειά μας είμαστε επαγγελματίες. Ναι, στα media είπαμε. Το είπε η Χριστίνα. Εννοείται. Να βγαίνουμε με τις κάμερες, φώτα, μηνύματα, ήχοι, slime, όλα αυτά. Ελπίζω. Εγώ βασικά να σας ευχαριστήσω και τις δυο σας, ήταν πάρα πολύ καλές. Άσχετα τι λέει η Χριστίνα, ήταν πάρα πολύ καλές. Μου αρέσατε πάρα πολύ, να σας ευχαριστήσω γι' αυτό. Και όποιος πραγματικά ενδιαφέρεται να έρθει στην ομάδα μας, στην οικογένειά μας, με χαρά να καθίσουμε και να του εξηγήσουμε και το πώς θα βγάλει χρήματα. Έχουμε κάθε συμφέρον να είμαστε καλοί μαζί του για να βγάλει χρήματα. Πάνω απ' όλα. Να βγάλει χρήματα. Το σημαντικό σήμερα ήταν να δείξουμε τις πιστοποιήσεις, που είναι πολύ σημαντικό για όλο τον κόσμο να ξέρει τι αγοράζει, τι παίρνει, βάζει στο πρόσωπό του, στο σώμα του, στα παιδιά του, στην οικογένειά του. Το πιο σημαντικό. Έπονται και οι υπόλοιποι για να ενδιαφερθούν για την Ιμπέρια και τα κέρδη της. Ήμασταν υποχρεωμένοι να το πούμε και αυτό, δεν μπορούσαμε να δίνουμε μόνο πληροφορίες για τα προϊόντα. Έτσι, Χριστίνα, πρέπει να ξέρουν ποιοι είμαστε. Έτσι, ακριβώς. Οπότε, όντως ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήμασταν μέσα στο χρόνο, έχουμε πάρα πολύ χρόνο ακόμα. Πραγματικά το είπαμε νεράκι. Στην κυριολεξία Αγχωθήκαμε γιατί, όπως είπαμε, μιλάμε για κάτι πολύ σοβαρό, έτσι. Δεν είναι μόνο το επιχειρηματικό, είναι και το γεγονός των 14 πιστοποιήσεων, το οποίο αυτό αφοράει όλο τον κόσμο και πρέπει να αφοράει όλο τον κόσμο, γιατί πρέπει να κοιτάνε και να κοιτάμε όλοι μας τι προϊόντα είναι αυτά που χρησιμοποιούμε. Όταν κάπου παίζουμε με την υγεία, μας αγχώνει λίγο αυτό και θέλουμε να είμαστε σωστοί και πιστεύουμε ότι σας τα δώσαμε να το καταλάβετε κι εσείς. Ναι, με απλά λόγια, γιατί άμα πιάσουμε τα επιστημονικά, ούτε εμείς ήδη δεν θα καταλάβουμε τι λέμε, οπότε... Εντάξει, έτσι κάπως. Έτσι είναι. Τι τώρα, δεν τα δημιουργούμε εμείς τα προϊόντα, οπότε δεν είναι εύκολο να τα εξηγήσουμε με τη δική τους ανάλυση. Θανάση, τι έχεις να πεις? Συμφωνώ με την Χριστίνα ότι το βασικότερο είναι οι 14 πιστοποιήσεις να αναλυθούν. Εγώ πιστεύω προσωπικά ότι και από τις εισαγωγικά original markers, άμα κοιτάξεις τόσες πιστοποιήσεις, δεν θα βρεις. Δεν θα βρεις. Οπότε είναι καλό ένας καταναλωτής να κοιτάει, να ελέγχει τις πιστοποιήσεις του προϊόντος που παίρνει, ειδικά στο καλλιτικό, γιατί το καλλιτικό είναι αυτό που θα το βάλει απάνω του. Και αυτό που θα απορροφηθεί και δεν ξέρει τι ζημιά μπορεί να του κάνει το οτιδήποτε, είτε δερματολογική, είτε ορμονική, είτε. Να πούμε ότι, να φέρω ένα παράδειγμα, ότι μία γυναίκα
στη διάρκεια της ζωής της, που φοράει κραγιόν, τρώει γύρω στα 33 κιλά κραγιόν. Το τρώει αυτό το κραγιόν. Όταν αυτό έχει πάραμπετς και διάφορα καρκινογόνα και συστατικά μέσα, αυτά που πάνε στον οργανισμό και είναι αθρηστικά. Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ τις πιστοποιήσεις, οτιδήποτε αγοράζουμε. Δεν λέμε ελάτε πάρτε σόν και καλά είμαστε οι καλύτεροι κτλ. Όχι. Οι καλύτεροι μπορεί να μην είναι, αλλά είμαστε από τους πολύ καλούς. Και μπορούμε και διαθέτουμε 14 πιστοποιήσεις. Θα έρθουν να μας βρουν μια άλλη εταιρεία που έχει 14 πιστοποιήσεις. Και αυτός είναι ο λόγος που προσκαλούμε κόσμο να ζει στην οικογένειά μας, στην οικογένεια της Σιμπέρια, να του εξηγήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει και πώς μέσα από αυτές τις πιστοποιήσεις μπορούμε να βγάλουμε χρήματα. Αυτό. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τα tap-tap, να ευχαριστήσουμε και τον κόσμο μας, όσοι μας στείλανε μηνυματάκια, καρδουλίτσες, tap-tap. Λοιπόν, η παρουσίαση έχει τελειώσει, τα έχουμε πει όλα. Αν σας έχουμε δημιουργήσει ερωτήσεις και ντρέπεστε εδώ να τα γράψετε, σε προσωπικό μήνυμα, στη Χριστίνα Μάλιαρη, στο Θανάση Γιαλαμά, στη Βικτόρια Χάιδου, όποιος θέλει, για και περισσότερες πληροφορίες σας δώσουμε. Πολύ ευχαρίστως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο. Να είστε καλά από μένα. Καλό σας βράδυ. Και από μένα, καλό βράδυ. Τσάο. Τσάο. Ιταλικό. Ιταλικό. Τσάο, μπέλα. Καλό σας βράδυ. Γεια σας. Καλό βράδυ.